είμαι ο Ανδρέας από τη Swisspack και σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω για τις συσκευασίες ξηρών καρπότ που διαθέτει η εταιρεία μας. Διαθέτουμε μια μεγάλη γκάμα προϊόντων που περιλαμβάνει την κατηγορία stock και την κατηγορία της εξειδικευμένης εκτύπωσης. Πολλά χρώματα για να διαλέξετε. Από την κατηγορία stock έχουμε matte και γυαλιθερά χρώματα και στην εξειδικευμένη παραγγελία έχουμε ό,τι εσείς επιθυμείτε μέχρι 9 χρώματα για συσκευασία. Στην κατηγορία stock έχουμε κάθετες συσκευασίες με ή χωρίς φερμουάρ, αν το επιθυμείτε, με βάση οι οποίες σας επιτρέπει να στέκονται όρθιοι στο ράφι. Και συσκευασίες με πιέτες στο πλάι, όπου μπορούν να στέκονται και αυτές όρθιες. Στην εξειδικευμένη παραγγελία τυπώνουμε ό,τι εσείς θέλετε. Στην προκειμένη περίπτωση είναι με φερμουάρ, κάθετη συσκευασία. Και συσκευασία με σφράγιση στις τρεις πλευρές. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Για οποιαδήποτε πληροφορία μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.